υπομονή ταΐζει το νεαρό πουλί. Τις πρώτες εβδομάδες της ζωής του, ο νεοσός δεν μπορεί να φάει κόκαλα και έχει ανάγκη από κρέας. Το στάδιο αυτό είναι ίσως το κρισιμότερο για την επιβίωσή του. Αυτή την περίοδο ο ανταγωνισμός για τροφή μεταξύ των γυπαετών και των αριθμητικά περισσότερων όρνιων είναι έντονος και ιδιαίτερα άνισος. Αφού ο γονιός τελειώσει με το τάισμα του μικρού, αφήνει τη φωλιά για να συνεχίσει την αναζήτηση τροφής προκειμένου να καλύψει τις αυξημένες ανάγκες. Στα τέλη Μαΐου έχει αναπτυχθεί πλήρως το πτέρωμα του νεαρού γυπαετού και είναι πλέον ικανός να φάει μόνος του την τροφή που του φέρνουν οι γονείς του. Τώρα πια περνάει τις περισσότερες ώρες της ημέρας μόνος του, καθώς οι γονείς του λείπουν αρκετές ώρες εξερευνώντας την επικράτειά τους. Έτσι βρίσκει ευκαιρία ο κόρακας να μπει στη φωλιά και να κλέψει λίγη τροφή. Η παρουσία όμως του γονιού, που αυτή τη φορά δεν έχει απομακρυνθεί πολύ, τον αναγκάζει να φύγει, αφού όμως προηγουμένως έχει καταφέρει να αρπάξει ένα κομμάτι από το γεύμα του μικρού. Μια τέτοια επίσκεψη λίγες εβδομάδες νωρίτερα θα μπορούσε να έχει αποβεί μοιραία για τον νεοσό, όμως τότε η παρουσία των γονέων στη φωλιά ήταν διαρκής. Από την άκρη της φωλιάς που εδώ και τρεις μήνες τον φιλοξενεί, ο μικρός γυπαετός ανοίγει τις φτερούγες σαν να τις δοκιμάζει. Οι γονείς εξακολουθούν φυσικά να τον εφοδιάζουν με τροφή, που όμως τώρα που μεγάλωσε δεν διαφέρει από αυτή που τρώνε οι ενήλικες, δηλαδή κόκαλα. Ο αγαπημένος του μεζές είναι τα πόδια, τα οποία καταπίνει ολόκληρα. Ο γονιός αφήνει και πάλι τη φωλιά για την πιο κοντινή κούρνια, αφήνοντας τον νεοσό να ολοκληρώσει με την ησυχία του το γεύμα. Αρχίζει να νιώθει πλέον έντονη την επιθυμία να πετάξει για να γνωρίσει τον κόσμο. Κοιτάζοντας όμως τις φτερούγες του, είναι σαν να αναρωτιέται. Μ' αυτές θα πετάξω. Είναι άραγε αρκετά μεγάλες. Και επειδή δεν είναι πολύ σίγουρος για τις δυνάμεις του, τρώει κάτι ακόμα. Βέβαια, μετά από τόσα γεύματα πρέπει να ξαλαφρώσει λίγο. Τώρα μπορεί να κάνει τη γυμναστική του. Αυτή τη διαδικασία την επαναλαμβάνει καθημερινά, έτσι ώστε να δυναμώσει και να αποκτήσει αυτοπεποίθηση. Και ο καιρός περνάει. Τώρα πια καταφέρνει να σηκώνεται ελαφρά από το έδαφος. Η μεγάλη στιγμή πλησιάζει. Τελικά μια μέρα του Ιούνιου ο μικρός μας φίλος πέταξε. Λίγο άχαρα και άτσαλα στην αρχή, αλλά η βελτίωση έρχεται μέρα με τη μέρα. Τον πρώτο καιρό μένει κοντά στο χώρο της φωλιάς. Σταδιακά όμως ξεμακραίνει όλο και περισσότερο, πάντα υπό την επίβλεψη των ενήλικων, από τους οποίους συνεχίζει να τρέφεται. Ο νεαρός γυπαετός θα αναγκαστεί να εγκαταλείψει την περιοχή όπου γεννήθηκε στα τέλη Οκτωβρίου, όταν αρχίσει η νέα αναπαραγωγική περίοδος των γονιών του. Αυτή είναι ίσως η πιο κρίσιμη περίοδος της ζωής του, αφού περιπλανόμενος θα πρέπει να μάθει να βρίσκει την τροφή του και να αποφεύγει τους κινδύνους. Όταν μπορέσει τελικά να βρει τροφή, η απειρία του είναι φανερή. Τελικά όμως θα μάθει ότι την ομοπλάτη δεν μπορεί να την καταπιεί και ότι ορισμένα κόκαλα θα πρέπει να τα σπάσει πετώντας τα από ψηλά, όπως άλλωστε έκαναν και οι γονείς του. Χρειάζονται περισσότερο από 2 χρόνια για να τελειοποιήσει ένας νεαρός γυπαετός την τεχνική του σπασίματος των κοκάλων. Η περιπλάνηση του νεαρού θα συνεχιστεί. Η αναζήτηση τροφής είναι το κύριο μέλημά του
και δεν είναι λίγες οι φορές που ακολουθεί τα όρνια σε ένα ψοφίμι προσπαθώντας να πάρει ένα κόκαλο. Η θνησιμότητα είναι πολύ υψηλή τον πρώτο χρόνο της ζωής των νεαρών γυπαετών. Ουσιαστικά, μόνο το 20% θα επιζήσει. Για 6 χρόνια, δηλαδή μέχρι την ενηλικίωσή του, ο νεαρός γυπαετός θα μετακινείται διαρκώς, καλύπτοντας μεγάλες αποστάσεις και συσσωρεύοντας εμπειρίες, μέχρι να αποκτήσει τη δικιά του επικράτεια, να αναζητήσει τέρι και να μεγαλώσει τα δικά του μικρά. Τα βουνά της Κρήτης, που μέχρι πρόσφατα ήταν απρόσιτα, έγιναν προσπελάσιμα εξαιτίας της ανεξέλεγκτης διάνοιξης ορεινών δρόμων, οι οποίοι πολλές φορές πραγματοποιούνται χωρίς κανένα σχεδιασμό, με μοναδικό σκοπό την απορρόφηση κοινοτικών κονδυλίων. Έτσι διευκολύνεται η πρόσβαση στους λαθροθύρες, ενώ αυξάνεται η όχληση στις περιοχές όπου φωλιάζει το είδος. Δυστυχώς υπάρχουν ακόμα στο νησί πολλοί οπλοφόροι που εξασκούνται συστηματικά στη σκοποβολή πάνω στους γήπες. Ορισμένοι τους σκοτώνουν γιατί τους θεωρούν υπεύθυνους για την απώλεια ζώων, αγνοώντας ότι τρέφονται μόνο με ψοφίμια, ενώ άλλοι τους τα ρηχεύουν και τους εμπορεύονται. Από την άλλη, ο βιότοπος του είδους βρίσκεται υπό συνεχή πίεση από το συνδυασμό δύο διαφορετικών, αλλά αλληλένδετων απειλών. Ο υπερβολικά μεγάλος αριθμός εγωπροβάτων οδηγεί στην υπερβόσκηση, με αποτέλεσμα την υποβάθμιση της βλάστησης και τη συμπίεση του εδάφους. Η άλλη απειλή προέρχεται από τις συχνές φωτιές, που τις περισσότερες φορές έχουν σαν στόχο την υποτιθέμενη αναβάθμιση του βοσκότοπου. Ο παραπάνω συνδυασμός έχει τελικά σαν αποτέλεσμα την απογύμνωση και ερημοποίηση του ορεινού τοπίου. Έτσι, η συντήρηση των κοπαδιών σε αυτές τις περιοχές γίνεται πλέον αναγκαστικά με ζωοτροφές, με αποτέλεσμα να γίνεται όλο και πιο ασύμφορη. Η συνεπαγόμενη στο μέλλον σταδιακή εγκατάλειψη της κτηνοτροφίας θα έχει ολέθριες συνέπειες για τα μεγάλα πτωματοφάγα αρπακτικά του νησιού. Παράλληλα, η παράνομη χρήση δηλητηριασμένων δολωμάτων για την εξόντωση των σφικών που απειλούν τα μελίσια, καθώς και των κορακιών και των αδέσποτων σκύλων, είναι αρκετά διαδεδομένη σε ορισμένες περιοχές της Κρήτης, απειλώντας την άγρια ζωή. Έτσι σήμερα ορεινοί όγκοι όπως ο Ψιλορίτης, που φιλοξενούσε κατά το παρελθόν 2 ζευγάρια γυπαετού, έχει 1 μοναχικό πουλί. Τα αστερούσια, που επίσης τη δεκαετία του 1970 είχαν 2 ζευγάρια, σήμερα έχουν μόνο 1 ενήλικο πουλί, το οποίο τα τελευταία 5 χρόνια ζει μόνο του. Η δίκτυ, που φιλοξενούσε μέχρι πρόσφατα 3 ζευγάρια, έχει σήμερα μόνο μοναχικά άτομα. Στα Λευκά Όρη, που αποτελούν τον πιο εκτεταμένο και απρόσιτο ορεινό όγκο που έχει απομείνει στο νησί, υπάρχει 1 από τα τελευταία ζευγάρια του είδους στην περιοχή της Αμαριάς, όπου η ανυπαρξία δρόμων και η χαμηλή ανθρώπινη πίεση είχε ευεργετικά αποτελέσματα. Ο πληθυσμός του είδους το 2000 ήταν 4 ζευγάρια, από τα 10 περίπου που υπήρχαν μέχρι τις αρχές του 1998, ενώ ο συνολικός αριθμός ατόμων δεν ξεπερνούσε τα 25. Το πιο ανησυχητικό όμως είναι ότι ο αριθμός των νεαρών γυπαετών παραμένει μικρός, ενώ παράλληλα τα αναπαραγωγικά ζευγάρια μειώνονται διαρκώς.
μείωση του πληθυσμού του γηπαετού στην Ευρώπη οδήγησε την Ευρωπαϊκή Ένωση στη χρηματοδότηση προγραμμάτων για τη διατήρηση και προστασία του είδους. Στη χώρα μας, όπου ο γηπαετός αποτελεί το σπανιότερο είδος αρπακτικού πουλιού, υλοποιείται από το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας του Πανεπιστημίου Κρήτης και την Ελληνική Ορνηθολογική Εταιρεία πρόγραμμα Life Φύση με θέμα «Διατήρηση και προστασία του γηπαετού στην Ελλάδα». Οι κυριότερες δράσεις του Ελληνικού Προγράμματος Προστασίας του Γηπαετού είναι η συστηματική συλλογή δεδομένων που αφορούν στην κατανομή του είδους, στο ακριβές μέγεθος του πληθυσμού, στις περιοχές που φωλιάζει και αναζητά την τροφή του, καθώς και στις άμεσες ή έμεσες απειλές που αντιμετωπίζει. Από τις πρώτες δράσεις του προγράμματος ήταν η δημιουργία και λειτουργία μιας βάσης δεδομένων που βοηθάει στην καλύτερη κατανόηση της κατάστασης του είδους και στη λήψη σωστών αποφάσεων για τη διαχείριση του πληθυσμού του και την προστασία των περιοχών του. Άλλη απαραίτητη δράση αποτέλεσε η παροχή πρόσθετης τροφής κατά την περίοδο του χειμώνα, όταν τα κοπάδια των εγωπροβάτων βρίσκονται στα παιδινά και τα πουλιά έχουν αυξημένες ανάγκες σε τροφή για να ταΐσουν τα μικρά τους. Η δράση αυτή ήδη απέφερε τα πρώτα ενθαρρυντικά αποτελέσματα και θεωρείται βασικό μέτρο για τη διατήρηση και ανάκαμψη του κρητικού πληθυσμού του γηπαετού. Ακόμη, κατασκευάστηκαν και μοιράστηκαν παγίδες για σφίκες στους μελισσοκόμους, προκειμένου να μειωθούν τα δηλητηριασμένα δολώματα στα βουνά της Κρήτης, ελαχιστοποιώντας έτσι σημαντικά τον κίνδυνο δηλητηρίασης των γηπών. Το νεαρό πουλί που απολαμβάνει τις πρώτες πτήσεις του θα χρειαστεί 6 ολόκληρα χρόνια έως ότου ενηλικιωθεί και αποκτήσει το όμορφο πτέρωμα του ενήλικου. 6 ολόκληρα χρόνια γεμάτα κινδύνους και απρόβλεπτες καταστάσεις. Άραγε ο φίλος μας θα προλάβει να ενηλικιωθεί. Άραγε ο γηπαετός θα μπορέσει να συνεχίσει να πετά στα βουνά της Κρήτης. Μάλλον η απάντηση εξαρτάται από όλους μας.